Η γειτονιά μου είναι φτωχή. Εκεί μένουν καλοί άνθρωποι. Στη Συρία ήμουν χαρούμενος, γιατί ήμουν με την οικογένειά μου. Όταν ξυπνούσα κάθε πρωί και έβλεπα τη μητέρα και τον πατέρα μου, γελούσαμε. Έπειτα πήγαινα στο σχολείο και έκανα διάφορα πράγματα με τους φίλους μου. Ξέρω ότι ήμασταν άτακτα παιδιά στο σχολείο, όμως ήμασταν πολύ χαρούμενοι. Όλα τελείωσαν ξαφνικά όταν ξέσπασε ο πόλεμος. Οι ωραίες πλατείες και τα πάρκα έγιναν πολεμικές ζώνες και η αγορά γέμισε όπλα και κλεψιές. Όμορφα μέρη, αρχαιολογικά μνημεία, καταστράφηκαν και πουλήθηκαν. Μέχρι τώρα υπάρχουν άνθρωποι εκεί που αντιστέκονται στο θάνατο και την πείνα. Εγώ αναγκάστηκα να φύγω από την πατρίδα. Χαρακτηριστικό των θηρίων είναι να επιβάλλονται με τη βία το ένα στο άλλο. Στους ανθρώπους όμως ταιριάζει να καθορίζουν με τον νόμο το δίκαιο, με το λόγο να πείθουν και με τις πράξεις να τα εκτελούν. Από τον νόμο να διοικούνται και από το λόγο να διαφωτίζονται. Νοσταλγώ την πατρίδα μου και τις πυραμίδες. Μ' αρέσει να παίζω ποδόσφαιρο, PlayStation και να πίνω καφέ. Βγαίναμε βόλτες τα βράδια, πηγαίναμε στη θάλασσα και πειράζαμε τα κορίτσια. Αναβαίναμε σε μια ταράτσα και καπνίζαμε κρυφά από τον πατέρα μου και όταν γυρνούσα σπίτι, περπατούσα σιγά σιγά για να μην τον ξυπνήσω. Αγάπησα μια κοπέλα. Την αγαπούσα πολύ. Την αγαπούσα από το σχολείο και με αγαπούσε και αυτή. Πολύ. Όλα τα αγόρια την ήθελαν. Αυτή όμως αγαπούσε μόνο εμένα. Μιλάγαμε καθημερινά. Όμως μια μέρα το κατάλαβε ο πατέρας της, το είπε στο δικό μου και εκείνος μου έβαλε τις φωνές. Δεν την ξαναείδα από τότε και στεναχωρήθηκα πολύ. Μόνο γιατί όπως πέρναγα με καμάρωσες, γιατί μόνο γιατί σε σένα να άρεσε, γι' αυτό έμεινε ωραίο το πέρασμά μου, σαν να μ' ακολουθούσες όπου πήγαινα, σαν να περνούσες κάπου εκεί σήμα μου, μόνο γιατί σε σένα να άρεσε. Όταν ήμουν μικρός, δεν μου άρεσε το σχολείο, γιατί δεν ήθελα να διαβάζω πολύ και το σχολείο θέλει προσπάθεια και διάβασμα. Μια χρονιά δεν πέρασα 3 μαθήματα και έπρεπε να ξαναδώσω εξετάσεις. Τελικά διάβασα, τα έδωσα και πέρασα. Σιγά σιγά άρχισα να μου άρεσε να διαβάζω. Στο Πακιστάν είχαμε πολλά προβλήματα. Μια μέρα οι γονείς μου αποφάσισαν ότι έπρεπε να έρθω στην Ευρώπη. Πίστευαν πως ήταν ο μόνος τρόπος για να είμαι ασφαλής. Σε όλους τους ανθρώπους είναι κοινός ο ουρανός και η γη. Ονειρεύομαι να έχω 2 σπίτια. Ένα εδώ και ένα στο Πακιστάν. Το σπίτι μου εδώ θα ήθελα να είναι στη Βούλα. Να είναι μια μονοκατοικία κοντά στη θάλασσα και στο βουνό με 4-5 δωμάτια. Να έχω ένα σκύλο και μια γάτα. Να μένω μαζί με φίλους. Θα ήθελα ακόμη να φέρω ένα γήπεδο βόλεϊ από το παρελθόν. Αλλά αυτό δεν γίνεται. Έτσι θα ήθελα να φτιάξω ένα ίδιο με εκείνο που υπήρχε στην πόλη που ζούσα στο Πακιστάν. Πώς να αποχωριστώ το πιο αγαπημένο μου τόπο πάνω στη γη. Εκεί όπου συναντούσα τους φίλους μου και περνάγαμε τέλεια. Σκέφτομαι πόσο θα μου λείψουν. Θα τους ξαναδώ άραγε. Κάτι τέτοιες στιγμές φαντάζομαι πως θα ήταν αν είχα φτερά και μπορούσα να πετάξω και να ξανασμίξω μαζί με τους φίλους μου. Πόσο ελεύθερος και χαρούμενος θα ένιωθα τότε. Ονομάζω ελευθερία το να μπορώ ανεμπόδιστα να σκέπτομαι ή να μην σκέπτομαι για κάτι. Να κινούμαι ή να στέκομαι σύμφωνα με την εκλογή του πνεύματός μου. Θα ήθελα να πω και κάτι για τους ανθρώπους που νομίζουν ότι εμείς λέμε ψέματα. Σε εσάς θέλω να πω ότι τα 5 δάχτυλα του χεριού είναι διαφορετικά. Δεν είναι ίδια. Άνθρωποι είμαστε. Ίσως κάνουμε κάποιο λάθος. Πρέπει όμως να μας δείχνουν το λάθος μας για να το καταλάβουμε και να μην το ξανακάνουμε. Ξεκίνησα από τη χώρα μου με στόχο ένα καλύτερο μέλλον. Είμαι ήρεμος επειδή ξέρω ότι έκανα ό,τι μπορούσα.
Ελπίζω να πάω στη χώρα που θέλω. Είμαι ακόμα μικρός, αλλά αν η ζωή με βοηθήσει, πολύ θα ήθελα να κάνω κάτι για την πατρίδα μου. Ελπίζω ακόμη ότι κάποια στιγμή θα γίνει ειρήνη και θα μπορέσω να γυρίσω πίσω. Κανένας τόπος στον πλανήτη δεν είναι σαν την πατρίδα μου. Στην ελληνική επικράτεια ούτε πωλείται, ούτε αγοράζεται άνθρωπος. Αργυρώνητος δε παντός γένους και πας θρησκείας, άμα πατήσει στο ελληνικό έδαφος, είναι ελεύθερος και από το δεσπότην αυτού καταζήτητος. Λατρεύω την ελευθερία και αγαπώ βαθιά τη γη μου. Η ελευθερία φύτεψε την ελπίδα στις ψυχές των παιδιών που έσυσαν το αίμα τους για αυτήν. Αυτή την ελπίδα προσπάθησαν να καταστρέψουν οι δυνάμεις του πολέμου. Η ελευθερία είναι το σύνολο των δικαιωμάτων που καμία κανονική κοινωνία δεν μπορεί να αφαιρέσει από τα μέλη της, χωρίς να παραβιάσει τη δικαιοσύνη και το δίκαιο. Στη χώρα μου, οι άνθρωποι ανήκουν σε διαφορετικές θρησκείες. Οι περισσότεροι είναι μουσουλμάνοι. Υπάρχουν πολλές φυλές. Οι γυναίκες και τα κορίτσια δεν έχουν δικαιώματα. Τα παιδιά σέβονται πολύ τις μαμάδες τους. Στα Πακιστάν, το κράτος δεν δίνει δικαιώματα στους απλούς πολίτες. Υπάρχει βία, τρομοκρατία και οι Ταλιμπάν κάνουν πολλά άσχημα πράγματα. Ο απλός κόσμος εγκαταλείπει τη χώρα γιατί κινδυνεύει η ζωή τους, αν και η αστυνομία τους εμποδίζει. Πηγαίνουν σε άλλες χώρες και ζητάνε άσυλο. Γι' αυτό το λόγο έφυγα κι εγώ και ήρθα εδώ στην Ελλάδα. Όταν η θρησκεία και οι νόμοι εφαρμόζονται σωστά, είναι ωφέλιμοι. Αλλά όταν εφαρμόζεται λάθος, δεν έχουν καμία ωφέλη. Το μεγαλύτερο πρόβλημά μου είναι ο πόλεμος και η φτώχεια στην πατρίδα μου. 40 χρόνια πόλεμος, ανασφάλεια και φτώχεια έκαναν το Αφγανιστάν μια χώρα με πολλά προβλήματα. Γι' αυτό και εγώ αποφάσισα να έρθω στην Ευρώπη για μια καινούργια ζωή. Όλοι οι άνθρωποι είναι από τη φύση ίσοι, πλασμένοι από το ίδιο χώμα και από τον ίδιο πλάστη. Όσο και αν απατώμαστε, ο Θεός αγαπάει τόσο τον φτωχό χωρικό, όσο και τον ισχυρό ηγεμόνα. Αν ζωγράφιζα τη ζωή μου σε ένα κομμάτι χαρτί, θα έβαζα τις χειρότερες εμπειρίες. Θα έβαζα όμως και τις καλύτερες. Όλες βρίσκονται εδώ, σε αυτή τη ζωγραφιά. Θα την έκανα για να τη δείτε εσείς. Οι καλύτερες αναμνήσεις μου είναι από τον καιρό που ζούσα στο Ιράν με τους γονείς μου. Θυμάμαι τότε που μαζί με τον πατέρα μου και τους φίλους μου παίζαμε, πηγαίναμε στην παραλία και στο γυμναστήριο. Είχα και ένα σκύλο που τον αγαπούσα πολύ, αλλά ακόμα και τότε δεν ήταν όλα εντάξει. Η χειρότερη ανάγκη που έχω είναι όταν η μητέρα μου χώρισε με τον πατέρα μου και δεν την ξαναείδα ποτέ. Έχουμε ορισμένες αλήθειες που είναι αυταπόδεικτες. Πως όλοι οι άνθρωποι δημιουργήθηκαν ίσοι. Πως είναι περκισμένοι με ορισμένα απαράγραπτα δικαιώματα αναμεταξύ τους. Που αυτά είναι το δικαίωμα της ζωής, το δικαίωμα της ελευθερίας και η επιδίωξη της ευτυχίας. Ανήκω στην κουρδική μειονότητα και εκεί, στη χώρα μας, είμαστε πολύ περιορισμένοι. Δεν έχουμε ελευθερίες ούτε ίσα δικαιώματα με τους υπόλοιπους. Ήθελα να σπουδάσω σε στρατιωτική σχολή, όμως οι Κούρδοι που ζουν στο Ιράν δεν επιτρέπαινε να σπουδάσουν. Κάποια στιγμή οι γονείς μου ανέλαβαν πολιτική δράση και τότε η ζωή μου μπήκε σε κίνδυνο. Όλοι οι Έλληνες οι νόμοι απέναντι των νόμων άνευ τινός εξαιρέσεως ή βαθμού ή κλάσεως ή αξιώματος. Όσοι έξωθεν ελθόντες, κατοικήσωσιν ή παροικήσωσιν εις την επικράτειαν της Ελλάδος, εις οι νόμοι με τους αυτόχθονας κατοίκους ενώπιον των νόμων. Σε μια από τις χώρες που βρέθηκα προσπάθησα να περάσω τα σύνορα.
Με έπιασε η αστυνομία και μπήκα φυλακή για 12 ημέρες. Δεν ήξερα τι θα απογίνω. Ήμουν μόνος ανάμεσα σε 75 άτομα από άλλες χώρες που είχαν φυλακιστεί για διάφορους λόγους και για εγκλήματα ίσως. Αναγκάστηκα να κάνω 3 μέρες απεργία πείνας για να με αφήσουν ελεύθερο. Κανείς να μην μένει στη φυλακή περισσότερον από 24 ώρες, χωρίς να πληροφορηθεί επισήμως τας αιτίας της φυλακώσεώς του, και περισσότερον από 3 ημέρες χωρίς να αρχίσει η διαδικασία του.